περιορισμών. Η πόρτα του γραφείου μου ήταν, είναι και θα είναι πάντα ορθάνυχτη για όλους τους δημότες μας, για όλους εσάς που θέλουν και θέλετε να μου εκθέσετε τα προβλήματά σας, όλες τις μέρες, όλες τις ώρες, χωρίς περιορισμούς και ωράρια. Με το σκληρό αγώνα μας, αλλά κυρίως με την κατανόηση και τη στήριξη των συνδημοτών μας, με τη στήριξη και τη δική σας καλαβρετινοί κάτοικοι της Αθήνας, καταφέραμε το ακατόρθωτο. Το ακατόρθωτο για δήμους όμοιο με το δικό μας. Όχι μόνο στην τρομερή δίνη των μειώσεων και της κρίσης δεν κινδυνεύσαμε καθόλου, αλλά κατορθώσαμε να έχουμε και την οικονομική δυνατότητα και το απόθεμα και το οικονομικό απόθεμα και τους μισθούς των υπαλλήλων να έχουμε συνεχώς εξασφαλισμένους και τις παλιές υποχρεώσεις να έχουμε εξοφλήσει και πάρα πολλά μεγάλα και μικρότερα έργα να έχουμε εκτελέσει και τα προβλήματα της καθημερινότητας να αντιμετωπίσουμε σε ικανοποιητικό βαθμό. Έτσι, ο Δήμος Καλαβρίτων, ο Δήμος μας, εκτός από τις τρέχουσες και με εξασφαλισμένη τη χρηματοδότηση υποχρεώσεις του, δεν χρωστά πουθενά και σε κανέναν. Είναι από τους λίγους, πρώτους και καλύτερους δήμους στον πίνακα του παρατηρητηρίου του Υπουργείου Εσωτερικών. Και αυτό οφείλεται εν μέρει στο σόφρονα, ορθολογικό, στο συνετό και διαφανή τρόπο διαχείρισης των οικονομικών του Δήμου μας, μα πιο πολλοί συνδημότες μου, οφείλεται σε όλους εσάς, οφείλεται στους πολίτες των Καλαβρίτων και πρέπει να αισθάνεστε και να αισθάνονται οι πολίτες των Καλαβρίτων περήφανοι γι' αυτό. Ο Δήμος Καλαβρίτων νοικοκυρεύτηκε και δεν έχει χρέη και δυσβάσταχτες υποχρεώσεις. Συνδημότες, πολίτες των Καλαβρίτων, Καλαβριτινοί της Αθήνας, μέσα στο παραπάνω δυσμενές περιβάλλον και πλαίσιο της τριετίας που μας πέρασε, επιτελέσαμε σημαντικό και μεγάλο έργο, όσο μας επέτρεπαν οι οικονομικές δυνατότητες, στο σύνολο του Δήμου μας, στις 4 δημοτικές ενότητες και στις 66 τοπικές του κοινότητες.